όνειρο ήτανε τούτο. Μιχάλο, Μιχάλο, πού είσαι? Τι φωνάζεις, Λιόλιο, τι έκανες? Είδα ένα όνειρο σημαδιακό. Ένα φουστανελά ως εκεί απάνω. Χριστός και Παναγία. Τώρα και κόκκινη σκούφια. Ξορκισμένος να είναι. Είχε και για τα γάλη στη μέση. Αυτό το τρισκατά. Κοίταλε, λέει ο Καραϊσκάκης. Έπαιζε κοιλιά σου από βραδύ Καραϊσκάκη, γι' αυτό θα τον είδες. Μωρέ, μίλαγα μαζί του, κουβέντιαζα, πώς να σου το πω. Θα σου ανέβηκε, λέω εγώ, η θέρμη στο μυαλό. Δεν είναι η μέρα μου σήμερα, αύριο θα με πιάσει. Τότε έπαθες βαριστομαχιά από το πολύ το φαΐ. Ναι, από τα φύλλα τα κουκιά που έφαγα με ψες το βράδυ. Με δίχως ψωμί και δίχως λάδι. Δεν λες πάλι καλά που τα είχαμε και αυτά, μην μας βρούνε καμιά ώρα φουσέκι. Και δεν μου λες. Τι σου μολόγα γι' αυτός ο πρωτοκλέφτης. Του πες κάνε και το τραγούδι του που λέει Καραϊσκάκη μου αρχηγέ και πρώτα καπετάνιε. Είναι το τραγούδι το λιμασμένο. Πολλά ξέρεις γυναίκα, αλλά ο νους σου δεν φτάνει σε εκείνα που λέγαμε εγώ με τον Καραϊσκάκη. Τι θα λέγατε, άρες, μάρες, κουκουνάρες. Μωρέ, ξέρεις τι είναι τα όνειρα? Ξύλα, κούτσουρα, δαυλιά καμένα. Δεν πιστεύεις τα όνειρα εσύ. Πώς? Όποιος πεινάει ονειρεύεται καρβέλια. Εσύ που είδες τον ύπνο σου φουστανέλα, ετοιμάσου να πεθάνεις. Δάκωσε τη γλώσσα σου, μωρή γυναίκα. Αυτό φανερώνει το όνειρο. Τώρα άλλο αν δεν θες εσύ. Και τα γόνατά μου κοπήκαν. Αλλά και δεν μ' αρέσει να πεθάνω. Πεθαίνουμε λίγο-λίγο, μη στεναχωριέσαι. Λιώνουμε στα πόδια μας. Τι θέλουμε τέτοια ζωή? Έτσι, για να είμαστε κι εμείς στο μέτρο. Αυτά μου έλεγε και ο Καραϊσκάκης. Μου αρέσαμε κι εσύ με τον Καραϊσκάκη σου και την Καραϊσκάκιανα μαζί. Μιχάλο, μη φεύγεις. Στάσου να σου πω. Ο Καραϊσκάκης μου είπε να μην καθόμαστε με τα χέρια σταυρωμένα. Δεν μου λες άντρα. Το χάσες τώρα στα γεράματα. Έννοια σου και τα έχω ακόμα 400. Τότε τι κάθεσαι και με ψέλεις με τον Καραϊσκάκη? Είσαι μάνα κι εσύ. Πρέπει να ξέρεις. Σαν τι να ξέρω? Η σωτηρία μας ήταν στους αντάρτες. Ο Καραϊσκάκης σου το είπε κι αυτό? Αυτός, ναι. Στους αντάρτες. Αναθεμά τους. Γιατί τους μελετάς? Τι ζημιά πάθαμε από αυτούς? Μου πήραν τη βελόνα ανάθεμα το γονιό τους και δεν μου την έδωκαν πίσω. Την ήθελαν για να ραφτούν καημένοι. Να ραφτούν. Και οι σημερινοί που τρέχουν πάνω κάτω μέσα στους δρόμους και δεν μας αφήνουν στην ησυχία μας. Ούτε για ψώνια δεν μπορεί πια κανείς να πάει. Βγαίνεις από το σπιτάκι σου να πας στη δουλειά σου και δεν ξέρεις αν θα γυρίσεις πίσω ζωντανός. Από τη μια απεργίες, από την άλλη συγκεντρώσεις. Άβρες, τρεχάματα, κυνηγητά. Άσε που τρέμει η ψυχή μου, μου ήρθε κουρανό κατέβατο κανένα. Από αυτά πως τα λένε που έπεσε την άλλη φορά πάνω στο παιδί. Γυρίζεις στο σπίτι σου στο τέλος, πάλι οι φορές ακολουθούν μέχρι εκεί απάνω. Τι είναι τούτοι άνθρωποι? Συνέχεια είναι κι αυτή. Έτσι μου είπε ο Καραϊσκάκης. Έτσι σου. Έτσι μου είπε και με σκούτισε. Ξύπνα ραγιά! Ξύπνα ραγιά!